το 61 3-1. Στην περιγραφή αυτού του συγκλονιστικού παιχνιδιού είναι ο Σταύρος Πετρακόπουλος. Να ο Κωνσταντινίδης πέφτει μες στην περιοχή, αλλά η ευκαιρία χάνεται για τον Ηρακλή. Σέμπουε κρατάει την μπάλα, σουτάρει δυνατά η μπάλα, κοντράρει και είναι γκολ. Το γκολ από το σουτ του Κέλβιν Σέμπουε. Η Σκόντα Ξάνθη προηγείται του Ηρακλή στο 25ο λεπτό. Ο Λιβεριανός που έκανε την προσπάθεια μόνος του, όταν αποφάσισε να σουτάρει μπάλα, βρήκε ένα σώμα παίκτη του Ηρακλή, άλλαξε ελαφρά πορεία και κατέληξε στα δίχτυα του Ρομπακίεβιτς. Σέντρα από τον Χατζίδη, κεφαλιάκι ισοφάριση από τον Ηλία Σαπάνη. Ισοφαρίζει ο Ηρακλής στο 40ο λεπτό, ύστερα από την πολύ ωραία σέντρα του Μινά του Χατζίδη. Πρόλαβε τον Σαμαρά, ο Ηλίας Σαπάνης έβαλε το κεφάλι, έσαιρε την μπάλα στα δυο του Χωσάδα στο 40ο λεπτό. Σκόντα Ξάνθη Ηρακλής 1-1. 56ο λεπτό για τη Σκόντα Ξάνθη, ένα φάουλ που θα εκτελεστεί από τον Λουτσιάνο. Χάνει ο Ρομπακίεβιτς, προσπάθεια από τον Εγγελίδη που σουτάρει. Τελικά θα απομακρύνει εκεί ο Στολτίδης σε πλάγιο. Το πλάγιο από τον Ζήκο. Η κεφαλιά αυτή από τον Βραζιλιάνο, τον Λουτσιάνο Τεσόουζα. Εκτελέστηκε το πλάγιο από τον Ζήκο. Πήρε την κεφαλιά ο Λουτσιάνο και 2-1. Προηγείται η Ξάνθη του Ηρακλή. 61ο λεπτό. Εκτελέστηκε το κόρνερ. Πήρε την κεφαλιά ο Κυπαρίσης. Και έχουμε το 3-1 από τον Πέτρο τον Τεγγελίδη. Τον βλέπετε πως πανηγυρίζει. Εκτελέστηκε το πλάγιο. Πήρε την πρώτη κεφαλιά ο Άντζας και στη συνέχεια ο Τεγγελίδης με νέα κεφαλιά έστειλε την μπάλα στη δίγεια του Ηρακλή στο 62ο λεπτό. Σκόντα Ξάνθη Ηρακλής 3-1. Απομακρύνει ο Παπαδημητρίου, παίρνει ο Κοφίδης. Μπαλιά του Κοφίδη για τον Χατζίδη, δεν υπάρχει offside. Να ο Μινάς ο Χατζίδης, βγαίνει ο Κωσάδας, πλασάρει και το μειώνει ο Ηρακλής με τον Στέφανο Μπορμπόκη. Ύστερα από την πολύ ωραία ενέργεια αυτή του Μινά του Χατζίδη, βγήκε ο Κωσάδας, προσπάθησε αλλά δεν τα κατάφερε. Ο Χατζίδης βρήκε τον Μπορμπόκη και αυτός με σουτ μείωσε στο 64 σε Σκόντα Ξάνθη Ηρακλής 3-2. Μπορμπόκης 3-3 από τον Στέφανο Μπορμπόκη. Η σέντρα από τον Ηλία τον Σαπάνη, το απευθείας βολέ του Στέφανου Μπορμπόκη. Η μπάλα στα δίδια του Χωσάδα στο 83ο λεπτό. Σκόντα Ξάνθη Ηρακλής 3-3. Γκόνια σεντράρι, Σαπάνη στην κεφαλιά και 3-4. Από τον Ηλία Σαπάνη μετά την πολύ ωραία σέντρα του Τάκη του Γκόνια, ο Ηλίας ο Σαπάνης με το κεφάλι. Με 3-2 κάπου στο 83 και τελικά έχασε με 4-3. Αυτά έχει το ποδόσφαιρο. Φάουλ για τη Σκόντα Ξάνθη, Σέμπουε και Λουτσιάνο κοντά στην μπάλα. Τελικά ο Βραζιλιάνος απευθείας, αλλά πάνω από τα δοκάρια του Ρομπακίεβιτς. Σέμπουε κρατάει την μπάλα, σουτάρει δυνατά η μπάλα, κοντράρει και είναι γκολ. Το γκολ από το σουτ του Κέλβιν Σέμπουε. Η Σκόντα Ξάνθη προηγείται του Ηρακλή στο 25ο λεπτό. Σέντρα από τον Χατζίδη, κεφαλιάκι ισοφάριση από τον Ηλία Σαπάνη. Ισοφαρίζει ο Ηρακλής στο 40ο λεπτό, ύστερα από την πολύ ωραία σέντρα του Μινά του Χατζίδη. Πρόλαβε τον Σαμαρά, ο Ηλίας ο Σαπάνης έβαλε το κεφάλι, έσαιρε την μπάλα στα δυο του Χωσάδα στο 40ο λεπτό. Σκόντα Ξάνθη Ηρακλής 1-1. Χάνει ο Ρομπακίεβιτς, προσπάθεια από τον Εγγελίδη που σουτάρει. Τελικά θα απομακρύνει εκεί ο Στολτίδης. Το πλάγιο από τον Ζήκο. Πήρε την κεφαλιά ο Λουτσιάνο και 2-1. Προηγείται η Ξάνθη του Ηρακλή με την κεφαλιά αυτή από τον Βραζιλιάνο, τον Λουτσιάνο Τεσόουζα. Κωστής, Κυπαρίσης για τον Σέμπουε. Ο Λιβεριανός, μια παλιά για τον Λουτσιάνο, το πόδι του Δελή Παπαδόπουλου. Να ο Λουτσιάνο πλασάρει το Ρομπακίεβιτς out. Εκτελέστηκε το κόρνερ, πήρε την κεφαλιά ο Κυπαρίσης και έχουμε το 3-1. Εκτελέστηκε το πλάγιο. Πήρε την πρώτη κεφαλιά ο Άντζας και στη συνέχεια ο Τεγγελίδης με νέα κεφαλιά έστειλε την μπάλα στη δίγεια του Ηρακλή στο 62ο λεπτό. Σκόντα Ξάνθη Ηρακλής 3-1. Απομακρύνει ο Παπαδημητρίου, παίρνει ο Κοφίδης. Μπαλιά του Κοφίδη για τον Χατζίδη, δεν υπάρχει offside. Να ο Μινάς ο Χατζίδης, βγαίνει ο Κωσάδας, πλασάρει και το μειώνει ο Ηρακλής με τον Στέφανο Μπορμπόκη. Ύστερα από την πολύ ωραία ενέργεια αυτή του Μινά του Χατζίδη, ο Χατζίδης βρήκε τον Μπορμπόκη και αυτός με σουτ μείωσε στο 64 σε
Σκόντα Ξάνθη Ηρακλής 3-2. Χατζίδης τριφογυρίζει, σουτάρει, ο Χωσάδας μπλοκάρει. Μπορμπόκης 3-3 από τον Στέφανο Μπορμπόκη. Γκόνια σεντράρει, Σαπάνη στην κεφαλιά και 3-4. Από τον Ηλία Σαπάνη μετά την πολύ ωραία σέντρα του Τάκη του Γκόνια. Ο Ηλίας ο Σαπάνης με το κεφάλι έσβρωξε την μπάλα στα δίχτυα του Χωσάδα. Το παιχνίδι κρίθηκε όταν ο Ηρακλής ανταπέδωσε το δεύτερο γκολ γρήγορα και έγινε 3-2, αναπτώρισε το ηθικό του και κατάλαβαν ότι μπορούσαν και έχουν τη δυνατότητα να ανατρέψουν και το σκορ ολόκληρο. Αυτή η νίκη μας έδωσε μια μεγάλη ανάσα, κοιτάζουμε μεγαλύτερη αισιοδοξία τώρα το μέλλον και αρχίζουμε πάλι, επαναλαμβάνω, όχι δύσκολο αλλά όχι εύκολο όπως θέλουμε, αλλά πολύ δύσκολο πρόγραμμα όπως πολλοί τονίζουν και παίζουμε στην πιο φορμαρισμένη ομάδα που το γνωρίζω και από τα πτερές εγώ την Καβάλα στην έδρα μας. Ελπίζω και εύχομαι αν όχι τίποτα άλλο τουλάχιστον να αποφύγουμε, όπως είπα, αυτόν τον αναγκαλισμό και θανάσιμο και να μπορέσουμε άνετα λίγο από απόψεις βαθμολογίες να μπορέσουμε να προσφέρουμε και καλύτερο θέμα και να φέρουμε τον κόσμο του Ηρακλείου κοντά. Αυτό που έχω να πω είναι ότι αυτό το σενάριο το σημερινό είναι δυσβάσταχτο για έναν προπονητή. Δεν μπορεί στο 86 να κερδίζει ομάδα 3-2 και στο 90 να είναι 4-3. Πιστεύω ότι με τέτοια εξέλιξη έχουμε ευθύνη όλοι. Έστω και αν βρίσκουμε πολύ λίγο καιρό εδώ πέρα, πιστεύω ότι την ευθύνη την έχουμε όλοι. Δεν επιτρέπεται ομάδα που έχει τον στόχο της σωτηρίας, λέω το και το ξαναλέω, με 3-2 το λιγότερο που βγαίνει μια μαχητικότητα από μέσα από το γήπεδο, βγαίνει, φορτώνεται με κάρτες στο μαρκάρισμα, Ματιόλα και τον Μπουντούρη.